Καλησπέρα και από μένα. Θέλω να σας καλωσορίσω στα Χανιά μας και αρχικά θα ήθελα να μου πείτε τις εντυπώσεις που έχετε έρθει για άλλη μια φορά. Να μας κάνετε την τιμή. Εσείς μας κάνετε την τιμή. Καλησπέρα να πω και εγώ. Καλώς σας βρήκαμε. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Είναι η δεύτερη φορά που ερχόμαστε, η δεύτερη χρονιά που ερχόμαστε στο Άμμος και Ήλιος, στα Χανιά. Τα Χανιά γενικότερα τα αγαπάμε. Έχουμε έρθει διακοπές εδώ πέρα. Είναι μαγικά. Θα θέλαμε να είμαστε για πάντα εδώ. Δυστυχώς πρέπει να είμαστε σε αυτή την κρίζα πόλη στην Αθήνα. Καταλαβαίνω πώς. Βέβαια και αν μας κάνετε κάποια πρόταση, μας έχετε ένα σπίτι ρε παιδί μου, ένα εξοχικό κάτι εδώ. Θα το έχουμε στα υπόψη μας. Πείτε μας πώς έχετε όλη αυτή την έντμεση εφόσον γράφετε τόσα πολλά τραγούδια και τη μουσική γενικότερα. Από καθημερινά πράγματα, από εμπειρίες του καθενός, τραύματα, ποτέ δεν ξέρεις. Η έμπνευση έρχεται από εκεί που δεν το περιμένεις. Είναι πράγματα που μπαίνουν πίσω στο υποσυνείδητο και κάποια μέρα λόγω της ανάγκης που έχουμε να εκφραστούμε βγαίνουν ως τραγούδια. Τουλάχιστον έτσι συμβαίνει με εμάς. Δηλαδή εγώ καμιά φορά κοιμάμαι και μου σκάει ένα τραγούδι στο κεφάλι, παίρνω την κιθάρα και το γράφω. Και πείτε μας την καλύτερη συνεργασία την οποία έχετε κάνει ως τώρα. Με ποια άτομα δηλαδή θα θέλατε και στο μέλλον να συνεργαστείτε, στο άμεσο κυρίως. Με όλους όσους έχουμε συνεργαστεί περάσαμε υπέροχα και θα θέλαμε εννοείται να ξανασυνεργαστούμε με την Έλενα Παπαρίζου, με το Σάκη Ρουβά, με τον Γιάννη Πλούταρχο, με τον Οικονομόπουλο που περάσαμε υπέροχα. Ποιος άλλος. Πραγματικά με όποιον και να έχουμε συνεργαστεί έχουμε περάσει πολύ όμορφα. Έχετε κάνει, από ό,τι έχουμε δει όλοι μας, καλύτερες εμφανίσεις. Βέβαια είστε και από τις καλύτερες ομάδες οι οποίες έχουν κρατήσει αρκετά. Θέλουμε να μας πείτε και το μυστικό το οποίο πιστεύετε ότι έχει κρατήσει όλη αυτή τη συνύπαρξη της ομάδας. Δεν νομίζω να υπάρχει μυστικό, απλά κολλήσαμε. Επειδή είμαστε και φίλοι, ξέρουμε πολύ καλά ένας τον άλλον. Ξέρεις, κάνουμε πίσω, οπότε υπάρχει κάποια διαφωνία και όποτε χρειάζεται. Παίζουμε ξύλο, εκτονωνόμαστε. Και θα ήθελα να μας πείτε τα μελλοντικά σας σχέδια, δηλαδή από τραγούδια, αν θα βγάλετε κάτι τώρα σε αυτόν τον καιρό, τα tour σας, ό,τι μπορείτε να μας πείτε. Να μπείτε και να ακούσετε το Όλα Μοιάζουν Καλοκαίρι. Θα το βρείτε στο YouTube. Αρχίζω και εγώ και τέτοια. Λοιπόν, είναι ένα πολύ καλοκαιρινό και όμορφο τραγούδι, νοσταλγικό, και θέλουμε σε αυτό το tour που ξεκινάει σήμερα στα Χανιά, κάνω και χέρι, έτσι, έχω πει πολύ πολιτικά, να ακουστεί όσο το δυνατόν έτσι με τέτοια μέσα, χωρίς δηλαδή δεν θα βγει ούτε βίντεο κλιπ ούτε κάτι, ούτε στα ραδιόφωνα, αλλά προσπαθούμε να το περάσουμε σιγά σιγά έτσι στον κόσμο και από Σεπτέμβρη θα ακούσετε κάτι καινούργιο από εμάς. Καλησπέρα. Είμαι παντρεμένος. Μαμά, είμαι γκέι. Πλάκα κάνω μαμά. Εγώ είμαι υδροχός, είμαι γεννημένος... Μαμά και ο Ιάκωβος είναι γκέι. Βασικά, να σου πω την αλήθεια, δεν θέλαμε να το αποκαλύψουμε, αλλά μια και είμαστε... Γκέι. Χαρούμενοι άνθρωποι θέλει να πει, μπορούμε να το λέμε έτσι ευθέως και ανοιχτά. Εσείς είστε γκέι? Εσείς είστε γκέι? Εγώ δεν είμαι γκέι, είμαι λεσβία. Όχι, με παρεξηγήσατε. Γκέι είναι ο χαρούμενος ο γκέι. Είναι... Συγγνώμη, δεν το ξέρω, δεν ήμουν ενημερωμένη. Αν είστε λεσβία, έχω μια φίλη μου η οποία μπορεί να ενδιαφέρεται. Όπως κάνετε και εσείς πλάκα, έκανα και εγώ, σαφώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ.